Κάποιοι άνθρωποι δεν ήρθαν για να μείνουν στη ζωή σου. Ήρθαν για να σε αφυπνίσουν. Να σε κάνουν να δεις κάτι που δεν έβλεπες. Να σε ταρακουνήσουν. Να σου θυμίσουν ποιος πραγματικά είσαι. Και ναι, σε πόνεσαν. Αλλά χωρίς αυτόν τον πόνο, ίσως να μην είχες ποτέ τη δυνατότητα να σταθείς απέναντι στον εαυτό σου και να πεις ως εδώ. Μην κρατάς κακία, γιατί η κακία είναι ένα δηλητήριο που δεν χρειάζεται να κουβαλάς μέσα σου. Κράτησε όμως το φως που μπορεί να σου αφήσει αυτή η ιστορία, έστω και μέσα από το πιο βαθύ σκοτάδι της. Γιατί αυτό ήταν το δώρο της. Ο άνθρωπος που μπορείς να γίνεις, εκείνος που δεν φοβάται τη μοναξιά, εκείνος που πλέον μπορεί να επιλέγει σχέσεις με αλήθεια και με ψυχή. Να θυμάσαι πως όσοι έφυγαν από τη ζωή σου, σου άφησαν μια υπενθύμηση. Δεν ήρθαν για να μείνουν, ήρθαν για να σε διαμορφώσουν σε μια εκδοχή στην οποία σέβεσαι τον εαυτό σου, την ψυχή σου και μπορείς πλέον να δημιουργήσεις σχέσεις με αλήθεια, με αμοιβαιότητα και με ουσία ψυχής. Στη διαδρομή θα είμαι δίπλα σου. Να προσέχεις.